Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Με τη χάρη του Χριστού θα είμαστε μαζί και πάλι σε αυτή την εκπομπή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι η εκπομπή μέσα από την οποία προσπαθούμε να σχολιάζουμε μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού κάθε ζήτημα, ερώτηση, σκέψη που μας στέλνετε και μας ενημερώνετε στο email, στη διεύθυνση των email που φέρνετε τώρα στις οθόνες σας. Θέλουμε μια φορά ακόμη να σας υπενθυμίσουμε και να τονίσουμε ότι δεν διεκδικήσαμε ποτέ και δεν διεκδικούμε την αυθεντία στην ερμηνεία των γραφών, ούτε είμαστε δάσκαλοι, ούτε καθηγητές, ούτε θεολόγοι, αλλά είμαστε μαθητές του Ιησού Χριστού και προσπαθούμε μαζί με εσάς, όλοι μαζί, να μαθητεύσουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και να σχολιάζουμε όλα τα ζητήματα τα οποία μας απασχολούν. Σήμερα θα αρχίσουμε με μια ερώτηση του Γιώργου από την Αττική, ο οποίος μας λέγει «Ποια είναι η διαφορά μεταξύ πειρασμού και δοκιμασίας?» Ναι, αγαπητέ Γιώργο, ο Λόγος του Θεού λέει για τον πειρασμό, να διαβάσουμε πρώτα από την Επιστολή προς Θεσσαλονικείς, λέει λοιπόν στο τρίτο κεφάλαιο ο Απόστολος Παύλος στην Επιστολή του προς Θεσσαλονικείς στην πρώτη, στο πέμπτο εδάφιο, «Δια τούτο κι εγώ μη υποφέρον πλέον έγραψα δια σας να μάθω την πίστη σας, μήπως σας επείρασεν ο πειράζον και αποβεί εις μάτιν ο κόπος ημών». Ο πειρασμός λοιπόν προέρχεται από τον πειράζοντα που είναι ο διάβολος. Πάντοτε ο πειρασμός έχει αφετηρία και είναι αποτέλεσμα του πειράζοντος τον άνθρωπο, τον διάβολο, και έχει στόχο την πτώση του ανθρώπου. Όπως καταρχάς επείραξε την Εύα στην Εδέμ, στον παράδεισο την Εδέμ, που λέγει η Γραφή, «Ο δε όφης», διαβάζω από το τρίτο κεφάλαιο του βιβλίου Γένεσης, «ήταν το φρονιμότερο πάντοτο ζώων του αγρού, τα οποία έκαμε ο Κύριος ο Θεός, και είπε ο όφης προς τη γυναίκα, το όντι είπε ο Θεός μη φάγεται από παντός δέντρου του παραδείσου. Και είπε προς την υγιεινή προς τον όφιν, από του καρπού των δέντρων του παραδείσου δυνάμεθα να φάγομεν. Από δε του καρπού του δέντρου το οποίο είναι εν μέσω του παραδείσου, είπε ο Θεός μη φάγεται από αυτού, μη δε εγγύσετε αυτόν για να μην αποθάνατε». Ο όφης λοιπόν ξεκίνησε πειράζοντας τη γυναίκα και λέγοντας ψέματα, πραγματικά ο Θεός είπε να μην φάτε από κανένα δέντρο του παραδείσου. Και η γυναίκα αρνήθηκε κατηγορηματικά, πιάνοντας βεβαίως κουβέντα με τον διάβολο. Και συνεχίζει τώρα πειράζοντας να τη φτάσει στην πτώση. Και είπε ο όφης προς τη γυναίκα, «Ψέματα λέει ο Θεός, βεβαίως δεν θα πεθάνετε, αλλά εξεύρει ο Θεός ότι καθήν ημέραν φάγετε από αυτού, θα ανοιχθούν οι οφθαλμοί σας και θα είστε σαν θεοί γνωρίζοντας το καλό και το κακό». Τώρα δίνει ένα δελεασμό. «Ψέματα λέει ο Θεός, δεν θα πεθάνετε, αλλά τι θέτω σαν φάτε θα ανοίξουν τα μάτια σας και θα βλέπετε και θα διακρίνετε και θα γνωρίσετε το καλό και το κακό». Και να τώρα που έπεσε στον πειρασμό η Εύα και είδε η υγιεινή πρώτον ότι το δέντρο είναι καλό εις βρόσιν, έπεσε λοιπόν στην επιθυμία της σαρκός, καλό εις βρόσιν, νόστιμο, ότι είναι αρεστόν εις τους οφθαλμούς, είναι στην επιθυμία της ψυχής, της καρδιάς, σε επιθυμίες των άλλων πραγμάτων, σε επιθυμίες των οφθαλμών, είναι λοιπόν αρεστόν εις τους οφθαλμούς και τρίτον επιθυμητών των δέντρων ως δίνουν γνώση. Μα τώρα και στην αλαζονία, στην υπερηφάνεια. Θα αποκτήσεις γνώση. Και λαβούς από του καρπού αυτού έφαγε και έδωκε στον άντρα αυτής με θεαυτής και έφαγε και αυτός. Ο πειράζον λοιπόν απαρχής είναι ο διάβολος.
Όμως ο Απόστολος Ιάκωβος μας το εξηγεί λίγο περισσότερο. Διαβάζω από το πρώτο κεφάλαιο και το 13 εδάφιο του Αποστόλου Ιακώβου, την επιστολή. «Μη δεις πειραζόμενος, ας λέγεται ότι από Θεού πειράζεται». Ο Θεός ποτέ δεν πειράζει, διότι ο Θεός είναι απείραστος κακών και αυτός ουδέναν πειράζει. Ποτέ μη σκεφτεί κανείς ότι πειράζεται από το Θεό. Ο Θεός κανέναν δεν πειράζει, αλλά και από κανέναν δεν πειράζεται, πείραστος κακών. Αλλά πειράζεται δε έκαστος από της ιδίας αυτού επιθυμίας, παρασυρώμενος και δελεαζόμενος. Ο πειράζων λοιπόν στρέφει τα πειρά του στις επιθυμίες του ανθρώπου, γνωρίζοντας ποιες είναι οι επιθυμίες που έχει ο άνθρωπος, επιθυμίες σαρκός, επιθυμίες των οφθαλμών, αλαζονία του βίου, καθώς είναι τριαδικός ο άνθρωπος, σώμα, ψυχή και πνεύμα. Στρέφει λοιπόν το βλέμμα του και πειράζει, τελεάζει και παρασύρει τον άνθρωπο. Είναι όπως ο ψαράς. Ψαράς για να πιάσει ψάρια τι κάνει? Βάζει ένα δόλωμα. Και για κάθε είδος ψαριού ο καλός ψαράς έχει το δικό του δόλωμα. Το βάζει λοιπόν, ρίχνει το αγκίστρι, ρίχνει το παραγάδι, με όποιο τρόπο και να ψαρεύει. Το ψάρι λοιπόν, βλέποντας το δόλωμα, δημιουργείται επιθυμία μέσα του. Και η επιθυμία το σπρώγνει, ταγκώνει το δόλωμα και πιάνεται. Κατά τον ίδιο τρόπο ο διάβολος ψαρεύει τον άνθρωπο, δελεάζει, παρασύρει, πειράζοντας τον άνθρωπο. Πού? Στις επιθυμίες του. Γι' αυτό και λέει ο Λόγος του Θεού, έκαστος υπό της ιδίας επιθυμίας αυτού πειράζεται. Η επιθυμία πιάνει το δόλωμα που βάζει ο διάβολος. Με αποτέλεσμα παρασύρεται, δελεάζεται και η επιθυμία αφού συλλάβει γεννά την αμαρτία. Η δε αμαρτία εκτελεστήσα γεννά το θάνατο. Ο στόχος λοιπόν του πειράζοντος αλλά και του πειρασμού είναι ο θάνατος του ανθρώπου. Γιατί ο διάβολος απ' αρχής είναι ανθρωποκτόνος. Βεβαίως ο Απόστολος Πέτρος λέγει ότι, διαβάζω από το δεύτερο κεφάλαιο της δεύτερης επιστολής του Αποστόλου Πέτρου και ένα το εδάφιο, «Εξεύρει ο Κύριος να ελευθερώνει όμως εκ του πειρασμού τους ευσεβείς». Τώρα ο Θεός αγωνίζεται μαζί με τον άνθρωπο να τον ελευθερώσει από τον πειρασμό, να μην καταποθεί υπό του διαβόλου. Γι' αυτό και λέει ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Κορινθίους, «Πειρασμός δεν σας κατέλαβεν ή μη ανθρώπινος. Πιστός όμως είναι ο Θεός, ο οποίος δεν θέλει σας αφήσει να πειραστείτε υπέρ τη δύναμή σας, αλλά μετά του πειρασμού θέλει κάνει και την έκβαση, ώστε να δύναστε να υποφέρετε». Ο Θεός λοιπόν ενεργεί έντονα στο να ελευθερώνει τον άνθρωπο από τον πειρασμό. Ένα όμως που είναι πάρα πολύ σοβαρό και πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας είναι ότι η προσπάθεια του διαβόλου είναι να πειράξει τον άνθρωπο και να τον γκρεμίσει, να τον θανατώσει. Αλλά ο Θεός είναι αυτός που έχει εξουσία, επιτρέπει στο διάβολο να πειράξει ή να μην πειράξει τον άνθρωπο ή με ποιο τρόπο ή ακόμη αν θέλετε και πόσο πολύ. Δηλαδή επιτρέπει ο Θεός τον πειρασμό, αλλά για τη δοκιμασία της πίστεώς μας, για να δοκιμαστούμε. Θα κάνει συν τον πειρασμό και την έκφαση. Εξεύρει να ελευθερώνει ο Θεός τους ευσεβείς εκ του πειρασμού. Αλλά ο Απόστολος Ιάκωβος μας λέει κάτι που είναι πολύ σημαντικό. «Πάσαν χαρά νομίσατε αδελφοί μου, όταν περιπέσετε εις διαφόρους πειρασμούς». Άρα επιτρέπει ο Θεός το διάβολο να σε φέρει να πειραστείς σε διάφορους πειρασμούς. Γιατί? Γιατί η δοκιμασία της πίστεώς σας που απαιτείται για να νικήσεις, για να φύγεις από τον πειρασμό, η δοκιμασία της πίστεώς σας εργάζεται υπομονή. Και η υπομονή έχει έργον τέλειον για να είσαστε τέλειοι και ολόκληροι ή μειώντες εις μηδέν ελπείς. Αυτή λοιπόν την προσπάθεια που κάνει ο διάβολος για να γκρεμίσει τους ανθρώπους με τον πειρασμό που φέρνει στη ζωή τους, ο Θεός τον βγάζει σε καλό. Γιατί πρώτα δεν μας αφήνει να πειραστούμε πάνω από τη δύναμή μας.
Δεν μας αφήνει να πειραστούμε. Δεν επιτρέπει στον διάβολο να μας πειράξει πάνω από ό,τι αντέχουμε. Συν τον πειρασμό θα κάνει και την έκβαση. Αλλά ταυτόχρονα περιμένει ο Θεός να δει την ανταπόκρισή σου όταν επιτρέπει ο Θεός να σε πειράζει ο διάβολος. Εκεί δοκιμάζεται η πίστη σου. Θα σταθείς στην πίστη ή όχι. Δηλαδή, λέει ο Λόγος του Θεού, αντιστάθητε στο διάβολο και θα φύγει. Πώς αντιστέκεσαι? Διαπίστεως. Με την πίστη σου στο Χριστό. Δεν πέφτει στον πειρασμό, όπως η Εύα, κοίταξε καλά-καλά, είδε το καρπό, ήτανε ωραίος νόστιμος, ωραίος τους οφθαλμούς και επιθυμητός ως δίνων γνώση και άπλωσε και έφαγε. Αλλά γνωρίζοντας ότι είναι πειρασμός, και πώς θα καταλάβω ότι πειράζομαι? Από το που θα σε οδηγήσει? Θα σε οδηγήσει μακριά από το Θεό. Αντιστεκόμαστε στο διάβολο και ο διάβολος φεύγει. Δοκιμάζεται η πίστη μας. Και η πίστη μας πρέπει να έχει υπομονή. Και η υπομονή έχει έργο τέλειο. Άρα λοιπόν στον πειρασμό αντιστεκόμαστε με πίστη και εμπιστοσύνη στον Χριστό, έχοντας υπομονή για να κάνουμε το θέλημα του Θεού, ώστε να απολαύσουμε τις επαγγελίες του Πατρός. Ακόμη στην Κυριακή προσευχή, ο Κύριός μας όταν μας διδάσκει πώς να προσευχόμαστε, λέγει «Και μη είσαι ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσαι ημάς από του πονηρού, διότι σου είναι η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνες. Αμήν». Άρα μας προτρέπει κιόλας να μας ελευθερώνει από τους πειρασμούς ο Θεός. Μη είσαι ενέγγιση μας εις πειρασμών, μη μας φέρνει σε πειρασμό. Είναι μια προτροπή του Θεού στην προσευχή μας, να μην μας φέρνει ο Θεός αντιμέτωπος με πειρασμό. Γιατί λέγει ο Απόστολος, λέγει στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, όταν πια ο Κύριος μας προσευχόταν στη Γεστημανή, λίγο πριν έλθει ο Ιούδας με τα στρατεύματα των αρχιερέων και των ιερέων να τον συλλάβουνε, ζήτησε προσευχή από τους μαθητάς, αλλά αυτοί δεν άντεξαν, γι' αυτό λέγει «Δεν μπορέσατε ούτε μια ώρα να αγρυπνήσετε μαζί μου». Αγρυπνείτε λοιπόν και προσεύχεστε, για να μην εισέλθετε εις πειρασμόν. Το μεν πνεύμα πρόθυμον, ή δε σάρξ ασθενής. Να προσευχόμαστε λοιπόν, να μην μας φέρνει ο Χριστός, ο Θεός σε πειρασμό, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να αγρυπνούμε και να προσευχόμεθα, για να μην εισέλθουμε εμείς εις πειρασμόν. Μη είσαι ενέξι μας, μη μας φέρεις εσύ, αλλά μην πας και εσύ σε πειρασμό. Είναι μπροστά σου, μην πλησιάσεις, μην εισέλθεις στον πειρασμό, βλέπεις από μακριά τον πειράζοντα και τον πειρασμό. Φύγε, αντιστάσου στον διάβολο και θα φύγει. Αλλά επειδή πολλές φορές οι δυνάμεις που έχουμε σαν σώμα, σαν ψυχή και σαν πνεύμα δεν είναι αρκετές για να αντιμετωπίσουμε τον πειράζοντα, φεύγοντας, αντιστεκόμενοι σε Αυτόν και να απομακρυνθούμε από Αυτόν, γι' αυτό λέει ο Κύριος, πρώτον, αγρυπνείτε, μην κοιμόσαστε, να είστε πάντοτε άγρυπνοι, γρηγορείτε, λέει το κείμενο, να προσέχετε, πίσω από αυτό μήπως κρύβεται το πειράζον, πίσω από αυτό το δέλεαρ, το δελεασμό, πίσω από αυτή την πρόκληση, την πρόσκληση, μήπως είναι ο διάβολος, μήπως είναι πειρασμός. Και προσεύχεστε, και μάλιστα δια Πνεύματος Αγίου, για να πάρετε δύναμη να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις και τις προσκλήσεις και τους δελεασμούς του διαβόλου. Δεν είναι ανάγκη να εισέλθεις, αλλά και αν εισέλθεις, μην προχωρήσεις, σταμάτα. Ή να αφήσεις την καρδιά σου να τη γεμίσει ο πειρασμός και να φτάσει στο σημείο να βρεθείς μπροστά στην αμαρτία, γιατί αν βρεθείς μπροστά στην αμαρτία ο κίνδυνος είναι μεγάλος να την εκτελέσεις, και αν την εκτελέσεις υπάρχει θάνατος. Άρα λοιπόν, ειδικά για τον πειρασμό μπορούμε να πούμε με τα βεβαιότητος ότι προέρχεται μόνο από το διάβολο, μόνο αποκλειστικά από το διάβολο, ο οποίος θέλει την πτώση μας, το κρέμισμα και το θάνατό μας.
Αλλά επιπλέον πρέπει να ξέρουμε ότι πολλές φορές ο Θεός επιτρέπει στο διάβολο να μας πειράξει, όπως τον Ιώβ επιτρέπει να μας πειράξει. Όπως στον Πέτρο είπε ο Χριστός ότι ζήτησε ο Σατανάς να σας κοσκινήσει σαν το σίτο. Και τον άφησε ο Θεός. Εζήτησε, λέει, από το Θεό πήρε άδεια να σας κοσκινήσει σαν το σίτο. Πλην εγώ, λέει ο Χριστός, προσευχήθηκα να μην εκλείψει η πίστη σας. Ώστε καθώς δοκιμάζετε η πίστη σας να μην εκλείψει για να νικήσετε το στο τέλος. Και ολοκληρώνει, όταν όμως εσύ επιστρέψεις, γιατί θα μ' αρνηθείς. Θα μ' αρνηθείς, απομακρυνθείς από μένα. Όταν επιστρέψεις, στήριξε και τους αδελφούς σου. Ο πειρασμός λοιπόν προέρχεται αποκλειστικά και μόνο από το διάβολο. Ο Θεός όμως επιτρέπει πολλές φορές τον πειράζοντα για τη δοκιμασία της πίστης μας, για να δοκιμαστεί η πίστη μας. Βλέπετε, ο Απόστολος Παύλος λίγο πριν φύγει τι είπε, τον αγώνα των καλών ηγονίστην. Το δρόμο μου τελείωσα, την πίστη μου διατήρησα. Πρέπει να μείνουμε στερεοί στην πίστη του Θεού. Να διατηρήσουμε την πίστη μας. Και πώς θα φανεί ότι διατηρούμε την πίστη μας? Όταν περιπέσουμε σε διαφόρους πειρασμούς, τότε δοκιμάζεται η πίστη μας. Η πίστη μας όμως εργάζεται υπομονή, και η υπομονή, λέει ο Λόγος του Θεού, ας έχει έργο τέλειο. Μέσα υπομένοντας, πειραζόμενοι, να έχουμε έργο τέλειο, ώστε να γίνουμε εις μηδέν ελλειπείς. Τώρα οι δοκιμασίες. Οι δοκιμασίες είναι από το Θεό. Μόνο από το Θεό. Και τις δοκιμασίες ο Θεός, το τις περιγράφει πάρα πολύ ωραία στον Ιώβ, τις επιτρέπει, λέγει λοιπόν, διαβάζω από το λάμπτα σίγμα ταφ, τι ωραία που το περιγράφει ο Λόγος του Θεού, στο 12 και 13 εδάφιο. Περιφέρει τα σύννεφα, περιφέρονται τα σύννεφα κύκλο υπό τις οδηγίες του Θεού, διανακάμνουν ό,τι προστάζει εις αυτά επί το πρόσωπο της οικουμένης. Και κάνει αυτά τα σύννεφα να έρχονται. Πρώτον, τα σύννεφα τι είναι? Αυτά που κόβουν την επαφή του ανθρώπου με τον ήλιο. Σκοτεινιάζει, κρυώνει το περιβάλλον, δεν βλέπουμε τον ήλιο, έρχεται παγωνιά. Και κάμνια αυτά να έρχονται ίδια την παιδεία, ίδια την γήν αυτού, ίδια το έλεος. Άρα λοιπόν οι δοκιμασίες που φέρνει ο Θεός έχουν σκοπό την αύξηση του ανθρώπου, την αναβάθμιση του ανθρώπου, και μάλιστα επικεντρώνουν σε τρεις βασικές αιτίες. Πρώτον, για την παιδεία, την εκπαίδευση, τον καταρτισμό, την αύξηση, να μάθεις το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον, να μάθεις τη σχέση σου να διέπονται από το θέλημα του Θεού με το Θεό, στη σχέση σου με τους ανθρώπους, τη σχέση σου με τον εαυτό σου, τη σχέση σου με τους αδελφούς σου. Μπορεί δηλαδή να σε δοκιμάσει ο Θεός στη σχέση σου μαζί Του, να κόψει την επικοινωνία για λίγο. Ή στη σχέση σου με τους αδελφούς σου, να έρθει ερεθισμός, όπως με τον Παύλο και τον Βαρνάβα. Ή στη σχέση σου με τον εαυτό σου. Να μην μπορείς να τον συγχωρέσεις τον εαυτό σου, να μην μπορείς να τον δικαιολογήσεις τον εαυτό σου, ή να τον συγχωρείς περισσότερο από ό,τι πρέπει. Και στη σχέση σου με τους ανθρώπους του κόσμου, με τους συγγενείς σου, να σε εχθρεύονται, να σε μισούνε, να σε καταρρώνται, να σε κακοποιούνε, και εσύ να πρέπει και πρέπει να αποδεικνύεις έμπρακτα ότι μένεις στο Λόγο του Θεού και στο θέλημα του Θεού, αγαπώντας, προσευχόμενος, ευεργετών αυτούς, ευλογών αυτούς. Άρα λοιπόν θα επιτρέψει πολλές δοκιμασίες ο Θεός. Αλλά όλες αυτές οι δοκιμασίες έχουν σκοπό την αύξησή μας, πρώτον για την παιδεία, για την εκπαίδευση. Δεύτερον, για την καρποφορία, για τον καρπό, για την γήν αυτού. Μεγαλύτερη δοκιμασία που πέρασε άνθρωπος επί της γης είναι ο Ιησούς Χριστός πάνω στο Σταυρό του Γολγοθά. Γιατί ο καρπός του πόνου της ψυχής του ήταν η σωτηρία όλων ημών.
όλοι μας σωθήκαμε από τον πόνο της ψυχής του Ιησού Χριστού πάνω στο Σταυρό του Γολγοθά, που απέστρεψε το πρόσωπό του ο Πατέρας από Αυτόν. Φοβερή δοκιμασία, που ήταν το θέλημα του Θεού. Ο Θεός τον απέστειλε για να πεθάνει πάνω στο Σταυρό του Γολγοθά ώστε να σωθούμε εμείς. Τρομακτική δοκιμασία. Αλλά τέτοιες δοκιμασίες περνάνε και πολλοί αδελφοί μας σήμερα. Όταν ταλαιπωρούνται από άπιστους συζύγους, άντρες ή γυναίκες. Από άπιστους συναδέλφους ή προϊσταμένους ή υφισταμένους. Που όμως όταν σταθεί ο άνθρωπος στερεός και μετακίνητος στην ταλαιπωρία αυτή που ο Θεός τον φέρνει, τότε υπάρχει σωτηρία, θα υπάρχει σωτηρία. Σωτηρία των συγγενών, σωτηρία των φίλων, σωτηρία των συναδέλφων, σωτηρία ανθρώπων. Ο Απόστολος Παύλος φοβερές δοκιμασίες πέρασε σε όλη τη ζωή, τις περιγράφει και είναι συγκλονιστικές. Αλλά όμως είχε φοβερά αποτελέσματα. Ο Θεός τον χρησιμοποιούσε δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίου για τη σωτηρία πολλών ανθρώπων. Άρα μια άλλη αιτία δοκιμασίας είναι η καρποφορία, είναι η γη. Να καρποφορήσει, να έχει καρπό πολύ. Και ο καρπός του ανθρώπου είναι πρώτον ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, που είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Μέσα από τις δοκιμασίες ενδυναμώνεται ο καρπός μας, που φέρνει ο Θεός, μέσα από τις δοκιμασίες που φέρνει ο Θεός. Ενδυναμώνεται ο καρπός μας. Αλλά επίσης, για να έχουμε καρπό χιλαιών ομολογούντων το όνομα του Χριστού, σωτηρία ψυχών, με την ομολογία μας, με τη μαρτυρία της ζωής μας, να βρίσκει την ευκαιρία ο Θεός να σώζει δια του Ιησού Χριστού, βλέποντας τη ζωή μας, ακούγοντας τα λόγια μας, ακούγοντας την ομολογία μας. Αλλά η δοκιμασία δεν είναι εύκολο να την περάσεις, γιατί είναι πρόξενος όχι χαράς αλλά λύπης. Έτσι λέει η Γραφή. Η παιδεία είναι πρόξενος όχι χαράς αλλά λύπης. Αλλά η λύπη, η θλίψη εργάζεται υπομονή. Η υπομονή εργάζεται δοκιμή. Η δοκιμή εργάζεται ελπίδα. Και η ελπίδα δεν κατεσκήνει. Γιατί? Γιατί η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη στις καρδιές μας δια Πνεύματος Αγίου. Άρα λοιπόν, η αγάπη του Θεού είναι αυτή που πλημμυρίζει την καρδιά μας, ώστε με αγάπη να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τις δοκιμασίες μας. Γιατί η αγάπη δεν μακροθυμεί, η αγάπη πάντα ανέχεται, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Όταν λοιπόν ο Θεός εκχέει την αγάπη του μέσα στην καρδιά μας, τότε και μόνο τότε η θλίψη μας εργάζεται υπομονή. Η υπομονή εργάζεται δοκιμή. Η δοκιμή εργάζεται ελπίδα, και μάλιστα αυτή την ελπίδα που ποτέ δεν κατεσχύνει. Όχι ελπίδα αναβαλωμένη, όχι ελπίδα ματέα, αλλά ελπίδα βεβαία και ασφαλή που ποτέ δεν κατεσχύνει τον άνθρωπο. Γιατί η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη στις καρδιές μας δια Πνεύματος Αγίου. Άρα λοιπόν, απαραίτητη προϋπόθεση για να ζούμε και να πλησιάζουμε το Θεό στις δυσκολίες που ο Θεός επιτρέπει και φέρνει στη ζωή μας με τη δοκιμασία, με την εκπαίδευση, μας οδηγεί σε πολύ καλά αποτελέσματα. Πρώτον, παιδείας όπως είπαμε, δεύτερον, καρποφορίας και τρίτον, δια το έλεος αυτού. Δηλαδή, επειδή μας αγαπάει ο Θεός, φέρνει μπροστά μας μία δοκιμασία για να μας γλιτώσει από μεγάλα κακά. Να μας σταματήσει. Γιατί δεν σταματάμε αλλιώς. Εγώ το έχω καταλάβει με ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Στη ζωή μου, πριν από χρόνια, πηγαίναμε στο έργο του Θεού και έσκασε το λάστιχο. Έβρεχε έξω. Κατακλυσμό. Και είπα, Κύριε, πάμε κάτω και σκάει το λάστιχο. Και άντε τώρα να βγεις έξω μέσα στη βροχή, να τα αλλάξεις. Το κάναμε. Θα μου πεις σιγά τη δοκιμασία. Όμως το μάθημα έχει σημασία. Όταν τελειώσαμε, μπήκαμε μέσα, φύγαμε, λίγο πιο κάτω είχε γίνει μια τρομακτική καραμπόλα με θύματα. Ο Θεός λοιπόν έσκασε το λάστιχο, το πιστεύω ότι έσκασε το λάστιχο, για να μας φυλάξει, επειδή μας αγαπούσε.
Έτσι λοιπόν η δοκιμασία έρχεται και για το έλεος αυτό, επειδή μας αγαπάει ο Θεός. Να μας σταματήσει, να μας εμποδίσει, να μην συνεχίζουμε, να μην προχωράμε έτσι, με τον ίδιο τρόπο, πιστεύοντας ότι έχουμε δίκιο, πιστεύοντας ότι κάνουμε το καλό. Και κάνουμε το καλό. Αλλά πώς θα μας σταματήσει ο Θεός για να μας εμποδίσει από το κακό που είναι τις επόμενες ώρες, την επόμενη στιγμή, τα επόμενα λεπτά. Θέλει μια δοκιμασία και μας προφυλάσει. Στην επιστολή του Απόστολος Παύλος προς Ρωμαίους μιλώντας για τις δοκιμασίες λέγει: «Μη λησμονείτε την ουθεσία η οποία λαλεί προς εσάς ως προς Υιούς λέγουσα Υιέ μου, μην καταφρονείς», μην περιφρονείς δηλαδή την παιδεία του Κυρίου, «μη δε αθυμείς», μη χάνεις το θάρρος σου δηλαδή ελεγχόμενος υπ' αυτού. Μην περιφρονείς, μην λες τι έγινε, πού είναι ο Θεός και γιατί ο Θεός τα κάνει αυτά στη ζωή μου. Όχι, μην το λες αυτό. Είναι περιφρονείς την παιδεία του Θεού, τη δοκιμασία του Θεού. Και μην χάνεις το θάρρος, μην αθυμείς. Πω, τι θα κάνω τώρα, τίποτα. Ο Θεός θα είναι μαζί σου. Γιατί όποιον αγαπάει ο Θεός παιδεύει και μαστιγώνει κάθε ιό τον οποίον παραδέχεται. Αυτή είναι η αλήθεια. Ότι ο Θεός αγαπάει τον άνθρωπο σαν παιδί του, γιατί είμαστε παιδιά του. Επειδή δεχθήκαμε τον Ιησού Χριστό. Επειδή δεχθήκαμε τον Ιησού Χριστό, είμαστε παιδιά του. Αναγεννηθήκαμε. Δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού, εις ελπίδα ζώσα. Όπως λέει ο Ιωάννης ο Απόστολος στην επιστολή του, «Είδετε οποίαν αγάπην έδωκε εις ημάς ο Πατήρ, ώστε να ονομαστόμεν τέκνα Θεού». Αυτό είναι το όνομά μας, τέκνα Θεού. Δεν έχουμε αποκαλυφθεί, θα φανερωθούμε ένδοξα με την αρπαγή της Εκκλησίας, με την Ανάσταση των νεκρών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή, και τη μέλουσα ζωή, τη μελλοντική ζωή, για να εισέλθουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Άρα λοιπόν συνεχίζουμε. Εάν υπομένετε λοιπόν την παιδεία την οποία ο Θεός φέρνει στη ζωή σας, ο Θεός πρέπει να ξέρετε φέρεται προς εσάς ως προς Υιούς. Διότι ποιος είναι ο Υιός τον οποίον δεν παιδεύει ο Πατήρ. Κάθε πατέρας λοιπόν παιδεύει, εκπαιδεύει τα παιδιά του για το καλό τους. Τα βοηθάει στο διάβασμα, τα βάζει τιμωρία, τα μαλώνει, καμιά φορά και τα καταχαιριάζει αν χρειάζεται. Γιατί το κάνει αυτό? Εάν όμως είσαστε χωρίς παιδεία την οποία πάντες, της οποίας πάντες έγιναν μέτοχοι, άρα δεν είσαστε είσαστε νόθοι. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητο ο πατέρας μας να μας εκπαιδεύει, να μας δοκιμάζει για να αυξηθούμε, για να έχουμε καρπό πολύ, για να μας προφυλάξει από κάθε κακό. Και αφού δεχόμαστε έπειτα τους μεν κατά σάρκα πατέρα ημών είχαμε παιδευτές και σεβόμεθα αυτούς. Δεχόμεθα την παιδεία των κατά σάρκα γονιών μας, πατέρα μας και τη μητέρα μας. Αν και εκείνοι προς ολίγας ημέρας επέδευον ημάς κατά την αρέσκεια αυτών. Όπως τους άρεσε μας επέδευαν. Για το καλό μας βέβαια, αλλά όπως άρεσε σε αυτούς. Ο Θεός όμως προς το συμφέρον μας μας εκπαιδεύει, μας δοκιμάζει για να γίνουμε μέτοχοι της αγιότητος αυτού εις τους αιώνες των αιώνων. Άρα λοιπόν συμπερασματικά η δοκιμασία είναι εργαλείο στα χέρια του Θεού για να μας αυξήσει στην παιδεία, να μας εκπαιδεύσει, για να μας δώσει πιο πολύ καρπό και πιο πολύ καρπό, αλλά και για να μας προφυλάξει από το κακό που έπεται στη ζωή μας. Γι' αυτό μας προτρέπει ο Λόγος του Θεού να μην περιφρονούμε την παιδεία του Κυρίου, να μην χάνουμε το θάρρος μας από την παιδεία του Κυρίου, αλλά να χαιρόμαστε, να δοξάζουμε, γιατί οτιδήποτε κάνει ο Θεός στη ζωή μας έχει σαν σκοπό να φέρει καλά αποτελέσματα
την ευλογία στη ζωή μας και την αύξησή μας. Εν τέλει, ο πειρασμός είναι μόνο από το διάβολο για το θάνατο του ανθρώπου. Βεβαίως τον πειρασμό ο Θεός πολλές φορές τον επιτρέπει για τη δοκιμασία της πίστεώς μας, και αυτό θα μπορούσαμε να πούμε είναι μια δοκιμασία, όταν επιτρέπει ο Θεός τον διάβολο να μας πειράξει, δοκιμασία στην πίστη μας, ώστε να αυξηθούμε στην υπομονή, να έχουμε εργοτέλειο και να γίνουμε άνθρωποι, Άγιοι άνθρωποι του Θεού εις μηδέν ελπής. Τη δοκιμασία τη φέρνει αποκλειστικά ο Θεός για την εκπαίδευσή μας, για την καρποφορία μας και για το έλεος του, επειδή μας αγαπάει για να μας προφυλάξει. Και εμείς, για μένα τον πειρασμό προσευχόμεθα να μη μας φέρει ο Θεός σε πειρασμό, μη εισενέχει σε εμάς πειρασμό, αλλά προσέχουμε και να μην εισέλθουμε κι εμείς εις πειρασμόν, αγρυπνούντες και προσευχόμενοι. Γιατί δοκιμασία δεν καταφρονούμε, δεν περιφρονούμε τη δοκιμασία που φέρνει ο Θεός, την αποδεχόμεθα. Ξέρουμε ότι δεν είναι πρόξενη χαράς, πρόξενος χαράς, αλλά λύπης, αλλά ξέρουμε ότι η θλίψη αυτή που προέρχεται από τη δοκιμασία του Κυρίου μας εργάζεται υπομονή, υπομονή δοκιμή, δοκιμή ελπίδα, και η ελπίδα δεν κατεσχύνει. Και γνωρίζουμε επίσης ότι δίδει η παιδεία και η δοκιμασία εις τους γυμναστέντας δι' αυτής καρπών ειρηνικών δικαιοσύνης. Άρα αποδεχόμεθα, δοξάζουμε το Θεό και περιμένουμε να δούμε τα καλά αποτελέσματα που ο Θεός θα φέρει στη ζωή μας μέσα από αυτή τη δοκιμασία ή οποιαδήποτε δοκιμασία φέρει ο Θεός στη ζωή μας. Χαιρόμαστε για τη δοκιμασία της πίστης μας, χαιρόμαστε για οποιαδήποτε δοκιμασία επιτρέπει ο Θεός στη ζωή μας και προσευχόμαστε να μας δίνει καλά αποτελέσματα μέσα από ένα περπάτημα άγιο, δίκαιο, ένδοξο, καθώς δοκιμάζουμε το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον, και αγωνιζόμαστε να περπατάμε σε αυτό. Πολλά θα μπορούσαμε να πούμε για τις δοκιμασίες που επιτρέπει ο Θεός στη ζωή μας, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά για να απαντήσουμε στην ερώτηση που ήταν ποια είναι η διαφορά μεταξύ πειρασμού και δοκιμασίας. Εδώ, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, τελειώσαμε για σήμερα. Πιστεύουμε τη χάρη του Χριστού ότι θα είμαστε μαζί την επόμενη Τρίτη. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας κάθε ευλογία Θεού δια του Ιησού Χριστού στα επουράνια σε κάθε μία από εσάς. Αμήν.